κανένας. Ωραία. Έχουμε ένα. Ναι. Και το κύριο Μιχαλάτο. 12. Έχουμε ένα θέμα στην ημερήσια διάταξη και δύο εκτός. Το ένα είναι μία αναμόρφωση ενός προϋπολογισμού και το άλλο είναι ένα κατεπήγον που έχει έρθει από τον Δήμαρχο για να συζητηθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο για το Κέντρο Υγείας. Έχετε αντίρρηση να συζητήσουμε αυτά τα δύο εκτός? Ωραία. Πάμε λοιπόν στο πρώτο, που είναι η αναμόρφωση. Κύριε Δήμαρχε, θέλετε να πείτε δύο λόγια γι' αυτό? Η αναμόρφωση είναι το τελευταίο ποσό που παίρνουν οι σχολικές επιτροπές για να εξοπλίσουν τις υποχρεώσεις που έχουν από το Υπουργείο Εσωτερικών. Το βάλαμε έκτακτα και η Δημοτική Επιτροπή και το Δημοτικό Συμβούλιο λόγω κατεπήγοντος, γιατί μέχρι 36 πρέπει να έχουν γίνει οι πληρωμές. Εδώ θέλω να πω το εξής, ότι τα χρήματα που έστειλε το Υπουργείο ίσα-ίσα οι δύο σχολικές κλείνουν τις υποχρεώσεις τους. 99,9 δεν θα μεταφέρουν τις υποχρεώσεις στο Δήμο. Αν υπάρξουν όμως υποχρεώσεις στο Δήμο, θα εγγραφούν με αναμόρφωση που θα γίνει μετά το Σεπτέμβριο στον προϋπολογισμό του Δήμου. Ωραία. Κύριε Χατλαμπά. Όχι, δεν έχουμε να πούμε τίποτα, ψηφίζουμε την. Ωραία. Κάποιος από τους συμβούλους? Οπότε, Γιώργο, το πρώτο εκτός περνάει. Πριν περάσω στο δεύτερο εκτός, να καλωσορίσουμε την έπαρχο Ιθάκη, την κυρία Σαντελή, που είναι εδώ. Ήρθε να συμβάλλει για το θέμα της υγείας, από ό,τι φαντάζομαι. Γεια σας. Γεια σας, κύριε Καραβία, καλώς ήρθατε. Ναι, στους παρόντες, παρακαλώ, κύριε Οικονομίδη. Ναι. Όχι, ας μην είναι στο πρώτο, δεν πειράζει, στο δεύτερο, να είμαστε τυπικοί. Λοιπόν, περνάμε στο δεύτερο εκτός ημερήσιας. Κύριε Δήμαρχε, ο λόγος σε εσάς. Θέλετε την εισήγηση ή την έχετε? Όχι, δεν χρειάζεται εισήγηση, είναι απ' έξω. Τα θέματα είναι γνωστά. Είναι 10 χρόνια που είμαστε εμείς και άλλα 40 χρόνια που ήταν οι υπόλοιποι σε αυτό το τραπέζι όσον αφορά την λειτουργία του Κέντρου Υγείας. Είναι γνωστό ότι το τελευταίο διάστημα και μετά από αλληλογραφία, η οποία έχει αναπτυχθεί από το Κέντρο Υγείας, από την Διευθύντρια, προς όλους μας, και προς εμένα και προς την ΕΠΗ και προς το Υπουργείο και προς την Αντιπολίτευση και γενικά σε όλους τους φορείς οι οποίοι ασκούν έτσι εξουσία στον τόπο για το θέμα που έχει προκύψει με την κάλυψη των αγροτικών γιατρών. Ταυτόχρονα όμως έχουμε και το θέμα του ότι παρόλο που έχουν βγει πάρα πολλές προσκλήσεις για μόνιμη θέση στο Κέντρο Υγείας αλλά και για επιθεωρητικές θέσεις, δεν έχει καλυφθεί μέχρι σήμερα καμία. Από συζητήσεις που έχουμε κάνει αυτό το διάστημα και στο Υπουργείο που έχω πάει και που προσπάθησα να κάνω και με την έκτη ΥΠΕ, η οποία έκτη ΥΠΕ για ακόμη μία φορά απέδειξε το πόσο κακό προγραμματισμό έχει όσον αφορά την Ιθάκη, που και στην τελευταία σύσκεψη που κάναμε εδώ στην Ιθάκη δεν παρευρέθηκε κανείς. Ενώ είχαμε καλέσει να έρθουν εδώ να κουβεντιάσουμε το θέμα αυτό, θυμάστε πάρα πολύ καλά. Έτσι λοιπόν ερχόμαστε σήμερα να ζητάμε έξτρα κίνητρα για να μπορέσουν να έρθουν οι αγροτικοί εδώ. Έχουμε ζητήσει και περιμένω απάντηση από μέρα σε μέρα από το Υπουργείο Άμυνας να έρθει ένας στρατιωτικός γιατρός ο οποίος να καλύψει τις ανάγκες μέχρι να καλυφθούν οι θέσεις από τους αγροτικούς. Το Κέντρο Υγείας αυτή τη στιγμή καλύπτεται το μεγάλο μέρος από την κυρία Σκαρμαία και από τον κύριο Παξινό, με το σκεπτικό όμως, από ό,τι ενημερώθηκα, ότι ο κύριος Παξινός, αν δεν έχει κάποιον αγροτικό να στηρίζει την βάρδια του, δεν θα κάνει εφημερίες απογευματινές τα λοιπά. Οπότε μένει η κυρία Σκαρμαία ουσιαστικά μόνη της για το μήνα, αν δεν κάνω λάθος, Ιούλιο, αν δεν έχουμε αγροτικούς γιατρούς εδώ, να καλύψει ένα κέντρο υγείας μόνη της. Αυτό πέραν του ότι και η ίδια να ήθελε και εγώ να με στρέσει και να ήθελα να καλύψω εφημερίες, ανθρωπίνως δεν είναι δυνατό. Δεν γίνεται βέβαια. Πώς θα αντέξει. Και το κυριότερο που επιμένω πάλι και να πω ότι όλος ο προγραμματισμός πήγε πίσω, γιατί σύμφωνα με αυτά που με ενημέρωσε η Διευθύντρια, γιατί από την έκτη είπε δεν μπορούσα να έχω επικοινωνία, είναι ότι γίνανε κάποιες λάθος διαδικασίες, καθυστερήσαν κάποια έγγραφα να φύγουν, με αποτέλεσμα να υπάρχει αυτή η καθυστέρηση και η κάλυψη. Κάποιοι αγροτικοί γιατροί που ήταν να δηλώσουν δεν δήλωσαν να έρθουν. Υπήρχε ένα αίτημα να έρθει ένας στρατιωτικός γιατρός εδώ, ο οποίος στρατιωτικός γιατρός πήγε στον Κάλαμο.
Καταλαβαίνετε ότι δεν είναι εύκολο να πούμε εμείς ότι να μην πάει στο διάστημα. Εμείς θέλουμε να έχουμε κάλυψη εδώ. Και από εκεί και πέρα περιμένουμε να δούμε τώρα μέσα στο διάστημα αυτό αν όντως ο στρατιωτικός γιατρός θα έρθει, σε επικοινωνία που θα πάει σήμερα του Υπουργείου Άμυνας, μπήκε καινούρια ΕΣΟ, κάνουν το διαχωρισμό για να στείλουν στρατιωτικό γιατρό εδώ. Και από εκεί και πέρα είναι τα γνωστά, ότι εμείς τα γνωστά κίνητρα που δίνουμε πάντα, μάλιστα τώρα πέρασε το καινούργιο κίνητρο που τα πήγε προχθές από το Περιφερειακό Συμβούλιο, τα σπίτια, τα εισιτήρια, έξτρα κίνητρα που δίνει η Περιφέρεια, έξτρα κίνητρα που δίνει το Υπουργείο, αλλά το θέμα είναι ότι οι θέσεις εδώ δεν καλύπτουν. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Έχω ζητήσει σήμερα, μάλιστα τώρα το απόγευμα μιλάγαμε με την κυρία Λουκά. Υπάρχει ένα ενδιαφέρον από τον Πύργο, από έναν γιατρό, να έρθει για ένα μήνα να καλύψει οι ανάγκες του κέντρου υγείας. Είναι ο πρώην δήμαρχος Πύργου, ο κ. Αντωνακόπουλος, που είναι και καρδιολόγος. Έχει δηλώσει ενδιαφέρον να έρθει για ένα μήνα. Είμαστε σε συζητήσεις μαζί του για να δούμε αν μπορούμε να το πείσουμε να έρθει. Και αυτή τη στιγμή περιμένουμε να δούμε και τι θα γίνει με τον στρατιωτικό γιατρό, έτσι ώστε να καλυφθούν τα κενά μέχρι να έρθουν οι αγροτικοί γιατροί, οι οποίοι θα καλύψουν τις ανάγκες του κέντρου υγείας. Όμως, αυτό δεν λέει τίποτα. Πρέπει να βρεθεί λύση για μόνιμη θέση. Τώρα το πώς θα έρθει εδώ η μόνιμη θέση δεν ξέρω. Εντάξει, γιατί ο νόμος δεν υποχρεώνει κανέναν να έρθει εδώ. Τα έχουμε πει αυτά. Και από εκεί και πέρα, για μένα είναι υπεύθυνη η ΕΚΤ να κόψει το λαιμό της και να καλύψει τις ανάγκες αυτές που έπρεπε να έχει καλύψει εδώ και χρόνια. Θα με σφύριζε, νόμιζα πως είπα κάτι λάθος. Από εκεί και πέρα, κύριε Πρόεδρε, η άποψη δική μου είναι να περιμένουμε αυτή την εβδομάδα και την επόμενη. Και από εκεί πέρα, αν χρειαστεί, ακόμη και να κλείσουμε το Δήμο σε ένδειξη διαμαρτυρίας για την λειτουργία του κέντρου υγείας. Σωστά. Εντάξει, αυτό το είμαι εγώ και όπως θέλει είμαι εδώ να κουβεντιάσουμε τι κινήσεις έχουμε κάνει. Οπότε λέω την κυρία Σκαρμία εδώ και είναι και άλλη πάλι. Ναι, θα τους φωνάξω μέσα. Αλέξανδρε, θέλεις το λόγο ή να δώσεις το λόγο στην κυρία Σαντινά που το έχει ζητήσει? Όχι, αν θέλουν να μιλήσουν, δεν ξέρω, θέλετε να μιλήσω εγώ πρώτα. Τοποθετείτε αμέσως μετά ο κύριος Παπαδάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε. Και ευχαριστώ πολύ που μου δίνετε ευκαιρία τώρα να συμμετέχω και εγώ σε ένα τόσο σοβαρό θέμα που είναι το θέμα της λειτουργίας Τάκης. Κατά πρώτον, εντάξει, είναι ένα θέμα χρόνιο, έτσι, δεν είναι τωρινό. Δυστυχώς δεν είναι προσωρινό, είναι μόνιμο πρόβλημα. Πάντα κάτι λείπει. Και θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους αυτούς που εργάζονται, είτε νοσηλευτικό είτε ιατρικό προσωπικό και πραγματικά με υπεράνθρωπες προσπάθειες προσπαθούν να κρατήσουν αυτό το κέντρο υγείας και να βοηθήσουν εμάς, τους ανθρώπους τους. Προχθές στο Περιφερειακό Συμβούλιο στο Αργοστόλι της Κεφαλονιάς, όπως ξέρετε, το θέλησαν να πάει το Μάρτιο αυτό το θέμα, το είχα πάει στη Λευκάδα, για την κινητροδότηση σε 2 αγροτικούς επιπλέον. Μέχρι τώρα είναι 4 αγροτικοί γιατροί, 2 στην Βόρεια Ιδάκη, ούτως ή άλλως παίρνουν μια επιδότηση 300 ευρώ από την Περιφέρεια Ιωνίων κάθε μήνα. Υπήρχαν άλλοι 2 στο Βαθύ που δεν έπαιρναν και φυσικά είναι ένα κίνητρο που αν μπαίνει στην προκήρυξη, πιστεύω ότι θα βοηθήσει περισσότερο για να εκδηλώσουν ενδιαφέρον. Εδώ θέλω να ευχαριστήσω τόσο τον Περιφερειάρχη όσο και όλο το Περιφερειακό Συμβούλιο, γιατί είμαστε 6 συνδυασμοί μέσα και τους επικεφαλείς των άλλων παρατάξεων, και την κυρία Μπαλού, τον κύριο Γαλιατσάτο, την κυρία Κράτσα, την κυρία Δρή, οι οποίοι συνηγορήσαν και βγήκε ομόφωνη αυτή η απόφαση. Είναι πολύ σημαντικό γιατί αν πάει στο Υπουργείο ομόφωνη από το Περιφερειακό Συμβούλιο, πιστεύω ότι ταρακουνεί λίγο, έτσι, και στην εκτίτε. Όσον αφορά τώρα αυτό το θέμα που προέκυψε, και με την κυρία Οργανά και με την κυρία Σκαρμέ, είμαστε συνέχεια σε επαφή και με τον κύριο Βαξινό, δεν το συζητάμε. Εδώ και μία εβδομάδα κάναμε πιέσεις προς την ΥΠΕ, ούτως ώστε να επισπευθούν οι διαδικασίες για την αναζήτηση ενός οπλίτη σε διάθεση, ο οποίος θα έρθει να καλύψει έστω τη μία θέση του αγροτικού γιατρού. Είμαι σε επαφή με την ΕΚΤ, υπάρχει θετική ανταπόκριση, οφείλω να σας πω, και είναι σε αναμονή και αυτή από το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης, που πιστεύω ότι το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης είναι θετικό, είναι και αυτό θετικό από τις επαφές τις δικές μας. Υπάρχει μια προτεραιότητα, υπήρχε ένας οπλίτης, ο οποίος διατέθηκε αυτή τη στιγμή στο Γκάλαμο.
της Λευκάδος. Δεν μπορούμε να πούμε κάτι, γιατί πραγματικά ήταν ακάλυπτο τελείως στο νησί, δεν υπήρχε κανένας γιατρός, οπότε θεωρώ ότι ήταν δίκαιο να πάει εκεί ο πλήτης γιατρός. Γίνονται διαδικασίες, είμαστε σε επικοινωνία, είμαστε σε αναμονή. Πιστεύω να επισπευστούν ούτως ώστε να έρθει και ο πλήτης εδώ στην Ιθάκη. Γιατί έχουν δίκιο και οι γιατροί, εξαντλούνται και οργανικά για να καλύπτουν τόσες ώρες τις εφημερίες. Αυτά έχω να σας πω. Πιστεύω ότι και η απόφαση δικιά σας θα έχει ιδιαίτερη βαρύτητα αν είναι μια απόφαση ομόφωνη, είτε διαμαρτυρία είτε οτιδήποτε. Συνηγορούμε κι εμείς σε ό,τι χρειαστεί δηλαδή να κάνουμε για να φωνάξουμε λίγο περισσότερο για το θέμα της υγείας και της ενίσχυσης του Κέντρου Υγείας Ιθάκης. Θέλω να σας πω ότι κάνουμε και μία εκδήλωση που αφορά την υγεία την Κυριακή στις 11 η ώρα στο κινηματογράφο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Δήμαρχο και τον Δήμο Ιθάκης που μας παραχωρεί και το χώρο. Είστε προσκεκλημένοι όλοι, αφορά το διαβήτη. Είναι πολύ σημαντικό και αυτό και είναι και εξαίρετοι ομιλητές. Ό,τι θέλετε, και εγώ είμαι δίπλα σας, δίπλα στα προβλήματα. Καλή συνεργασία και καλές αποφάσεις και σε εσάς. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Ταφλαμπά. Δεν ξέρω αν ήθελα να τοποθετηθεί η κυρία Σκαλμένη. Να κάνουμε ένα κύκλο πρώτα εδώ και η κυρία Σκαλμένη εδώ και ακούει για να μας δώσει τα φώτα της. Εντάξει, λοιπόν, δεν είναι η πρώτη φορά, όπως είπε και ο Δήμαρχος, που ερχόμαστε να κουβεντιάσουμε το ίδιο θέμα, το οποίο επανέρχεται και δεν επανέρχεται, εμείς πιστεύουμε, επειδή απλά υπάρχει ένας κακός προγραμματισμός στην έκτη ΥΠΕ. Αν ήταν ευθύνη της έκτης ΥΠΕ, θα ξέραμε πού θα στραφούμε και σε ποιο πρόσωπο θα ζητήσουμε ευθύνες. Όμως δεν είναι έτσι. Και δεν είναι κάτι το οποίο υπόθηκε ούτε από τον κύριο Δήμαρχο ούτε από την κυρία Έπα. Είναι ένα ζήτημα κυβερνητικής, πολιτικής και στόχευσης. Αυτό είναι δεδομένο, όσο και να θέλουμε να το κρύβουμε, όσο και να θέλουμε να το ωρεοποιούμε πίσω από έκτη ΥΠΕ, πίσω από τέτοιες καταστάσεις. Είναι κάποιες αποφάσεις που έχουν ληφθεί σε κεντρικό επίπεδο, σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Έχει μαλλιάσει η γλώσσα μας και τα λέμε, δεν μας ακούτε, αλλά τι να κάνουμε, τα βλέπουμε στην πραγματική ζωή, στην καθημερινότητά μας και τα βλέπουμε και μπροστά μας συνέχεια. Όταν ήταν να έρθουμε εδώ πέρα για να κάνουμε αυτή τη συζήτηση σήμερα, ανατρέξαμε σε κάποιες προηγούμενες περιπτώσεις που είχαμε επισκεφθεί το κέντρο υγείας, το οποίο το επισκεφθόμαστε σε λαϊκές εισπύρωσης σε ΚΚΕ πολύ συχνά. Και η πιο έτσι χαρακτηριστική ήταν μία που έγινε στις 22 Δεκάτου του 2020. Έτσι, εν μέσω της πανδημίας, είχαμε πάει εκεί, είχαμε συναντήσει τον κύριο Παξινό και ο οποίος μας είχε πληροφορήσει σαν να ζούσε σε ένα ντεζαβού που λέμε ακριβώς για τα ίδια πράγματα τα οποία ζούμε σήμερα. Δηλαδή, μας είχε πει τότε ο κ. Παξινός ότι στο κέντρο υγείας, το κέντρο υγείας σε λίγες μέρες θα μείνει μόνο με έναν αγροτικό γιατρό, ο οποίος θα παίξει στο Σταυρό, προκειμένου να απασχολείται αποκλειστικά εκεί καλύπτοντας τις ανάγκες του Περιφερειακού Ιατρού Βόρειας Ιθάκης. Ότι έχει εγκριθεί ο διορισμός τριών αγροτικών γιατρών που θα πρέπει να μείνουν τουλάχιστον ένα μήνα στο Αργοστόλι και μετά να έλθουν στο νησί μας. Ότι δεν έχει προκηρυχθεί εδώ και 2 χρόνια η θέση του Γενικού Ιατρού που χειρεύει λόγω της συνταξιοδότησης του κ. Καρακουλίδη. Ούτε προβλέπεται να γίνει κάτι τέτοιο σύντομα χωρίς να υπάρχει καμία απολύτως δικαιολογία από τη διοίκηση. Ότι από τους 5 νοσηλεύτες που υπηρετούν στο κέντρο υγείας σε λίγες μέρες θα υπηρετούν μόνο 2. Ότι ο διορισμένος από το Σεπτέμβριο του 20 ο οδηγός ασθενοφόρου δεν έχει αναλάβει την υπηρεσία κτλ. Και επειδή ήταν και το περίοδος της πανδημίας, τότε τα υπόλοιπα θέματα αφορούσαν την πανδημία. Λοιπόν, 3,5 χρόνια μετά είμαστε πάλι στο ίδιο σημείο. Βλέπουμε λοιπόν και αποδεικνύεται ξεκάθαρα ότι εδώ δεν φταίει καμία έκτη ΥΠΕ μόνο. Είναι ζήτημα κυβερνητικής πολιτικής. Αν δεν το αποφασίσουμε αυτό το πράγμα, αν δεν στοχεύσουμε προς τα εκεί, νομίζω ότι και σε ένα χρόνο πάλι τα ίδια θα λέμε. Ό,τι ας το πούμε κίνητρα δίνονται, χάνονται μέσα σε ένα κουβά, ο οποίος λέγεται, να το προσωποποιήσουμε το θέμα, Άδωνης Γεωργιάδης, ο οποίος λέγεται, όμως εμείς επιμένουμε, κυβερνητική πολιτική στο θέμα της υγείας. Τι θέλουν αυτοί οι άνθρωποι και το έχουν καταφέρει? Να διαλύσουν τη δημόσια υγεία. Την έχουν διαλύσει. Πιο πέρα θα πάει, ακόμα περισσότερο. Σκεφτείτε όμως κάτι. Βρισκόμαστε μέσω της θερινής σεζόν, χωρίς να έχει γίνει απολύτως τίποτα στο θέμα της κάλυψης των αναγκών του κέντρου υγείας, και εμείς πιστεύουμε ότι ένας στρατιωτικός γιατρός τι θα κάνει και αυτός ο χριστιανός? Δεν θα κάνει ένα παιδί 25 χρονών, 26, που θα έρθει εδώ πέρα. Θα πάρει επόμου μαζί με την Αναστασία το κέντρο υγείας και θα το πάνε πού? Δηλαδή, θα πάρουμε την απόφαση που όπως την έχουμε πάρει, ότι πολλές φορές ζούμε από σύμπτωση. Ή θα φροντίσουμε εμείς να αρρωσταίνουμε όταν έρχεται οι ομάδες των εθελοντών γιατρών που καλύπτουν με τις προσπάθειες που κάνουν κάποια θέματα. Αλλά είπαμε και γι' αυτό επιμένουμε κιόλας και πολλές φορές έχουμε κατηγορηθεί γι' αυτό, ότι δεν είναι αυτό λύση και ότι είναι στάχτη στα μάτια του κόσμου.
όλος αυτός ο εθελοντισμός που υπάρχει στο θέμα της κάλυψης των ιατρικών αναγκών του νησιού μας. Και όχι μόνο του δικού μας. Είπανε προηγουμένως και ο Δήμαρχος και η Έπαρχος για τον Κάλαμο. Άρα δεν είναι μόνο εδώ. Δεν συμβαίνει μόνο στο Φιάκι. Αυτό το πράγμα συμβαίνει παντού. Άρα τι να πούμε μόνο εμείς για την κάλυψη αυτών των θέσεων, όταν δεν παίρνουμε καμία πρωτοβουλία. Όλα τα νησιά έτσι. Έτσι, ναι. Αλλά οι καλές είναι οι διαπιστώσεις, το ζήτημα όμως είναι τι γίνεται από εκεί και πέρα. Και όταν η τοπική αυτοδιοίκηση στο σύνολό της δεν παίρνει μια σοβαρή πρωτοβουλία για αυτά τα πράγματα, γιατί δεν θέλει, εμείς πιστεύουμε σε κεντρικό επίπεδο. Γιατί δεν θέλει. Λέμε ότι ο Δήμαρχος δεν θέλει, η Κεντρική Ένωση Δήμων δεν θέλει, γιατί εξυπηρετεί συγκεκριμένες πολιτικές. Και είναι αυτές οι πολιτικές τις οποίες αντιμετωπίζουμε εμείς. Αν δεν δούμε λοιπόν κατάφατσα αυτό το πρόβλημα, τότε δεν πρόκειται ποτέ να το αντιμετωπίσουμε. Ό,τι και να κάνουμε. Παράλληλα, εμείς πιστεύουμε ότι δεν έπρεπε να γίνει μονάχα ένα απλό δημοτικό συμβούλιο και να προσκληθούν κάποιοι εκπρόσωποι του Κέντρου Υγείας εδώ για να μας πούνε αυτά τα πράγματα. Έπρεπε να γίνει μια λαϊκή συνέλευση. Για να μάθει όλος ο κόσμος την αλήθεια. Γιατί άλλο να βγάλουμε εμείς ένα δελτίο τύπου, να βγάλει ο Δήμαρχος, να βγάλει η Έπαρχος, και άλλο άλλος να το ακούσει διαζώσει. Αυτό θα ήταν το πρέπει στην όλη διαδικασία. Και όχι αυτό που γίνεται σήμερα. Σε κάθε περίπτωση, αφού ακούσουμε και την Αναστασία, εμείς θέλουμε να καταθέσουμε ένα ψήφισμα. Επειδή είπε και η κυρία Έπαρχος ότι καλό θα ήταν να βγάλουμε μια ομόφωνη απόφαση. Εμείς αυτό το ψήφισμα, αν θέλετε να το διαβάσω τώρα ή αν θέλετε να το διαβάσω μετά, πιστεύουμε ότι είναι το μόνο το οποίο μπορεί να βγάλει στην επιφάνεια την πραγματική κατάσταση που υπάρχει στο ζήτημα της υγείας σε όλη την Ελλάδα και όχι μόνο στην Ιθάκη. Για να βάλει μέσα στο κάδρο την Ιθάκη, αλλά πάνω σε συγκεκριμένες βάσεις. Όχι μου είπε, σου είπα, θα πάρω τηλέφωνο. Είχε πάει ο Δήμαρχος πριν από 3 μήνες στον Γεωργιάδη. Το είδαμε και καλά έκανε και πήγε. Δήμαρχος είναι, θα πάει στον Υπουργό. Τι του είπε ο Γεωργιάδης? Μισό λεπτό. Είπε και σήμερα ο Γεωργιάδης. Το είπε και σε σένα. Όχι, είπε σήμερα γενικώς. Ότι οι δήμαρχοι να βρουν σπίτια για τους γιατρούς που θα δίνουμε 2% επιπλέον εισόδημα. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, σήμερα. Ναι, σήμερα χτες. Ωραία. Λοιπόν, πριν από 3 μήνες, αν δεν κάνω λάθος. Δεν ήταν αυτό το πρόβλημα. Ποιο? Εντάξει, τώρα θα τελειώσω. Είχε λοιπόν, έβγαλε και δελτίο τύπου μετά ο κ. Δήμαρχος και είπε ότι είχε συνάντηση με τον Υπουργό, όπου έθεσε σε συζήτηση ανάγκη στο Κέντρο Υγείας σε θέματα προσωπικού και υποδομών, τονίζοντας την ανάγκη για άμεση προκήρυξη και κάλυψη των κενών οργανικών θέσεων. Και πολύ καλά έκανε. Συγκεκριμένα, οι θέσεις που θα πρέπει να προκηρυχθούν περιλαμβάνουν προσωπικό τη ειδικότητα τη νοσηλευτική παθολογία οδηγού κτλ. Ο Υπουργός ανταποκρίθηκε θετικά στα αιτήματα του Δήμου και δεσμεύτηκε ότι στο άμεσο χρονικό διάστημα θα δρομολογηθούν λύσεις. Τον κοροϊδεύει ο Υπουργός στο Δήμο. Κατάμουτρα. Τον κοροϊδεύει κατάμουτρα. Κοροϊδεύει όλους μας. Γι' αυτό λοιπόν λέμε ότι είναι σε κεντρικό επίπεδο η όλη ιστορία. Και δεν έχει να περιμένει κανείς περισσότερο από έναν άνθρωπο σαν τον Γεωργιάδη. Αυτή είναι η προσωπική μου εκτίμηση. Αλλά από εκεί και πέρα, εμείς θα λουζόμαστε αυτά. Ο Γεωργιάδης είναι καλός στην ασφάλεια του σπιτιού του, στην Κηφισιά, στην Εκάλυψη, όπου στην ευχή μένει. Εμείς που μένουμε εδώ, τι θα πούμε? Τι θα πεις εσύ, Πρόεδρε, αύριο το πρωί στους πελάτες σου, αν κάτι μη συμβεί κάτι, αν συμβεί κάτι? Τι θα τους πεις? Ότι δυστυχώς ξέρετε δεν έχουμε, γιατί δεν φροντίζουνε, επειδή έχουν πάρει συγκεκριμένες αποφάσεις να διαλύσουν τη δημόσια υγεία και τα έχουν καταφέρει και πράγμα τους? Τέλος πάντων, αν θέλετε σας διαβάζω αυτό το ψήφισμα που παίρνουμε ως πρόταση. Ναι, βεβαίως, φυσικά. Αλλάζοντας κάποιες λέξεις που φαντάζομαι μόνο θα αλλάξουμε. Δεν ξέρω και εγώ τι θα αλλάξετε. Μην τρώμε. Δεν προτρέχω, απλά θέλω να πω ότι εμείς λέμε κάτι συγκεκριμένο και το λέμε χρόνια. Ότι αυτή η ιστορία είναι σε κεντρικό επίπεδο, είναι ζήτημα κεντρικής πολιτικής και αν δεν παλευτεί εκεί, όλες οι άλλες οι πράξεις που θα γίνουν που είναι καλόπιστες και καλοπροαίρετες, δηλαδή να δώσουμε σπίτια, να δώσουμε χρήματα, τελικά δεν θα έχουν κανένα απολύτως αποτέλεσμα. Έτσι. Αυτά προς το παρόν. Είναι κάποιος από τους συμβούλους που θέλει κάτι να προσθέσει πριν δώσω το λόγο στην κυρία Σκαρμαία και στην. Είναι εδώ η Αργυρό, είναι κάποιος άλλος που δεν βλέπω? Όχι. Είναι κάποιος από τους συμβούλους? Όχι. Κυρία Σκαρμαία, το λόγο σε εσάς. Αν θέλετε να μας διαφωτίσετε με κάτι ακόμα, δηλαδή ποιες είναι οι συνθήκες που επικρατούν απάνω, αν αυτά που είπε ο Δήμαρχος είναι όντως έτσι. Η δημόσια υγεία και όχι για το κέντρο υγείας, δηλαδή. Για το κέντρο υγείας έχεις μείνει μόνη σου. Καλά, είναι ο Παξινός πρώτα απ' όλα με σύμβαση σαν ιδιώτης. Είναι οι νοσηλεύτριες, οι μόνιμες και όλο το άλλο είναι επικουρικό προσωπικό και οι στρατιωτικοί που έρχονται σαν οδηγία στενοφόρων. Οπότε, κατ' ουσίαν, οι μόνιμοι είναι πάρα πολύ λίγοι.
Ανά πάσα στιγμή και ώρα, αν δεν ανανεωθούν οι συμβάσεις, μένουμε τρεις και ο κούκος. Το κέντρο υγείας δεν θα μπορεί να λειτουργεί σε 24 ώρη βάση. Τέλος, μόνο πρωινό ωράριο. Αυτό είναι γεγονός. Τώρα, τι θα κάνουμε με τους μόνιμους κατοίκους και όλο αυτόν τον κόσμο που μαζεύεται το καλοκαίρι εδώ, αυτό είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Το πρώτο. Από εκεί και πέρα, επί του πρακτέου τώρα για να βγει το καλοκαίρι, γιατί αυτό κοιτάμε, γιατί έτσι κι αλλιώς χάνονται όλα. Πρέπει να κινηθούμε γρήγορα, γιατί έχει μπει ήδη ο Ιούνις, και πιεστικά, πολύ πιεστικά. Πρέπει να έρθει ο πληκτής γιατρός σε διάθεση και θα μπορούσε να έχει έρθει την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά υποτίθεται ότι δεν υπάρχει διαθεσιμότητα σε φαντάρους, αυτό δεν το γνωρίζω, γιατί θα βοηθήσει την 24ωρη λειτουργία. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος, δηλαδή, να κάνω εγώ 8-10 εφημερίες μετά τέλος. Ενώ όταν έχεις αγροτικούς και οπλίτες προκειμένου που έχουν έρθει και άλλες φορές πάρα πολύ εύκολα, τώρα μας κάνουν τους δύσκολους, μπαίνουν στις 24 ώρες βάρδιες και βγαίνει δουλειά. Πάρα πολύ απλά. Και σε αυτό είναι κάτι στο οποίο πρέπει να πιέσουμε. Θεωρώ ότι είναι η γρήγορη και η λύση η άμεση. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο μπορείτε να πιέσετε σε αυτό. Εμείς δυστυχώς κάναμε όλες τις διαδικασίες οι οποίες έχουν πάει στραβά. Πες στο κενό. Να ρωτήσω κάτι. Ναι, βεβαίως. Αυτή τη στιγμή πόσοι γιατροί κάνουν βάρδια? Δηλαδή που μπορούν να κάνουν και απόγευμα από εδώ. Ναι. Βάρδιες κάνουν 3 αγροτικοί, οι οποίοι είναι όλοι σε παράταση, οι οποίοι με την καλή τους στην καρδιά και με πολύ φιλότιμο κάθισαν, ενώ θα μπορούσαν να κάνουν διακοπές, έμειναν στο νησί. Και μέχρι πότε θα κάτσουν, ξέρουμε? Αρχίζουν ειδικότητα. Φεύγει δηλαδή η Πινελόπη, φεύγει αρχές Ιούλη, η Αλεξάνδρα φεύγει μέσα Ιούλη και προσπαθώ να πείσω το Πιτλής και να μείνει λίγο παραπάνω. Γιατί και αυτός μόλις και ενωθεί η θέση του. Άρα μένει μόνο ο αγροτικός και εσύ. Ναι. Δηλαδή για 2 εβδομάδες. Ναι. Μα εμείς το έχουμε ξεκαθαρίσει. Και επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό θέμα. Είχαν παρουσιαστεί 2 παιδιά το Μάρτι, είχαν πάρει τις θέσεις και θέλησαν να έρθουν εδώ. Δεν βρήκαν σπίτια και αρνήθηκαν τις θέσεις. Είναι ένα σημείο κλειδί σε κάποιον που έρχεται σε ένα μικρό μέρος στο πουθενά. Να του παρέχουμε κάτι. Να γίνουν πιο φιλόξενοι και πιο... Περισσότερα από αυτά. Σπίτια βρήκαν, αλλά σπίτια με 700 ευρώ το στοιχείο δεν μπορούν να δοθούν. Ναι. Βρήκανε σπίτια, βρισκόταν. Αλλά ένα σπίτι που είναι full complex έχει 600 ευρώ. Δεν μπορούν να το δώσουν. Σπίτια βρεθήκαν να μην. Παίρνουν 850 ευρώ μισθό. Το καταλαβαίνω. Ναι, φυσιολογικό το 600, δεν είναι φυσιολογικό. Είναι φυσιολογικό το 600. Όχι, αυτό είναι αγορά. Εάν θέλεις κάτι να προσθέσεις, κύριοι, μην μπαίνουμε σε διάλογο, 1 λεπτό να μιλήσουν όλοι. Θέλεις κάτι να πεις λίγο, έλα λίγο. Καλησπέρα σε όλους. Εγώ το μόνο που θα θέλω να τονίσω. Κύριε, λίγο ησυχία. Από τη μεριά μου, σαν νοσηλεύτρια, είναι πάρα πολύ άσχημο να σου χτυπάει την πόρτα κάποιος και αν μπορέσει να χτυπήσει την πόρτα και πώς θα έρθει σε αυτή η κατάσταση και να μην υπάρχει γιατρός στο κέντρο υγείας. Γιατί αυτό το έχουμε ζήσει. Και ήταν κάποιος ογκόλη, συγκεκριμένα ήταν εποχή του κυρίου Καρακουλίδη και ερχόταν. Να είναι το κέντρο υγείας χωρίς εφημερεύον γιατρό είναι ότι χειρότερο μπορεί να ζήσει. Ο υπάλληλος που θα είναι μέσα, και εγώ συγκεκριμένα σαν ντόπια που μπορεί να είναι κάποιος δικός μου άνθρωπος για να τον δώσει χειρότερη μορφή που μπορεί να έχει πάθει, οτιδήποτε έχει πάθει, και τουρίστας. Λοιπόν, 24ωρη εφημερία του κέντρου υγείας μέχρι τώρα που καλύπτεται είναι ό,τι καλύτερο που έχουμε σαν νησί και μακάρι να συνεχιστεί αυτό. Και για τη δυσφήμιση και για την ασφάλεια και για όλα. Για τη ζωή μας. Για τη ζωή μας πάνω απ' όλα. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ κύριε Δήμα, ζητήσατε το λόγο. Ναι. Θέλω να πω το εξής. Ότι επειδή ακούστηκε το θέμα του ενοικίου που έθεσε η Αναστασία πριν, να πω ότι... Κυρία Σκαρμένη. Εντάξει, η Αναστασία είναι την ποιότητα. Είναι ότι αυτή τη στιγμή το Υπουργείο δίνει 400 ευρώ για κάλυψη ενοικίου, 350 ευρώ δίνει η περιφέρεια, εντάξει, συν το βασικό μισθό και συν σε κάποιους που έχουμε εμείς τα 2-3 διαμερίσματα και τα οποία τα διαθέτουμε. Να πω εδώ ότι, χωρίς να θέλω να δικαιολογήσω το Υπουργείο, ότι
έχουν γίνει πολλές προσπάθειες και πέρυσι και φέτος να έρθουν γιατροί για τον 1 μήνα, 2 μήνες το καλοκαίρι που υπάρχει μια καλύψη που δίνει και ένα έξτρα μισθό παραπάνω, αν δεν κάνω λάθος. Θυμάμαι πέρυσι ότι παλεύαμε να φέρουμε. 1.800 και 1.100. Ναι. Παλέψαμε πέρυσι να φέρουμε μάλιστα κάποιους, θυμάστε, από Κέρκυρα που όταν έρθει κάποιος κτλ. Και ούτε αυτοί ήρθαν. Όχι, δεν ήρθαν γιατί τους έκοψε ο Καρβέλης. Ναι, αυτό είναι. Το οποίο είπα πριν. Αυτό είναι. Με ποια αιτιολογία τους έκοψε? Με την δικιά μου. Θα πας στη Λευκάδα. Θα πας στη Λευκάδα. Αυτό που λέει Αναστασία έχει δίκιο. Όπως και να πούμε ότι φέτος, αν δεν κάνω λάθος, προκηρυχθήκαν και οι θέσεις των αγροτικών γιατρών τώρα και περιμένουμε τη διάθεση να θα έρθουν αγροτικοί. Όπως ας πούμε και προκηρύσσεται και θέση μόνιμη. Προκηρύχθηκε πέρυσι διευθυντή. Διευθυντή μάλιστα. Με κίνητρο δηλαδή. Γιατί απίστευτο κίνητρο, δεν θα έρθει κανείς, γιατί έχουν φύγει όλοι οι γιατροί, έχουν φύγει από Ελλάδα. Οι γενικοί γιατροί και παθολόγοι δεν υπάρχουν σε μεγάλα νοσοκομεία, σε μεγάλες περιφέρειες. Δεν υπάρχει πουθενά. Μάλιστα, εγώ ζήτησα από τον Υπουργό τότε, γιατί μου είχαν πει τα παιδιά του Κεντρικής, να μειωθεί ο χρόνος από τα 5 χρόνια στα 4 που πάει κάποιο μόνιμα σε ένα κέντρο υγείας. Την υποχρεωτικότητα. Και μου είπε ότι αυτό θα το κάνει στα 4. Δεν μπορεί να το κάνει στα 3, γιατί αν το κάνει στα 3 θα φύγουν όλοι από Ελλάδα, δηλαδή είναι ένα παραπάνω. Εγώ που πήγα στο Υπουργείο, δεν πήγα για να κάνω δημόσιες σχέσεις και να βγάλω φωτογραφία. Πήγα στο Υπουργείο γιατί πιστεύω ότι οι λύσεις αυτές είναι υπεύθυνοι να τη δίνει ο Υπουργός στα Υπουργεία και οι παρακάτω από αυτούς που είναι η έκτη ΥΠΕ που διαχειρίζεται όλη αυτή την κατάσταση. Για την έκτη ΥΠΕ έχω τρομερά παράπονα όλα αυτά τα χρόνια. Αν θυμάστε, η Αγγλία τότε θυμάται ότι επί ΣΥΡΙΖΑ τότε είχαμε φέρει τον Βεσιάρχη με θαλάσσιο ταξί από τον Αστακό. Ο Κωνσταντέλης, αν δεν κάνω λάθος. Να έρθει για να κουβεντιάσουμε τα θέματα της κοινωνίας τώρα. Και λέμε συνέχεια τα ίδια πράγματα, γιατί ουσιαστικά οι πολιτικές, όποια κυβέρνηση και να περάσει, είναι ίδια. Αν μου πει εμένα τι γίνεται, τι έπρεπε να κάνει, εγώ θα σου λέω το εξής, που δεν θα αρέσει βέβαια στον Νότο, γιατί το ίδιο έχω πει για τους καθηγητές, στον κύριο Μαυροκέφαλο. Ότι για μένα πρέπει να υπάρχει μια υποχρεωτικότητα κάπου. Δηλαδή, όταν κάποιο τελειώνει γιατρός πριν πάει στα μεγάλα νοσοκομεία, να πρέπει να βγαίνει και 2 χρόνια να καλύπτει πάρκες και ιατρικές ανάγκες σε μικρούς νησιωτικούς και ορεινούς δήμους. Εδώ είμαστε τυχεροί γιατί ήρθε η κυρία Σκαμέα γιατί είναι από εδώ, ο Παξινός ήταν από εδώ. Δεν υπάρχει άλλος που να είναι από εδώ. Είναι η Ράνια σαν ιδιωτικός γιατρός έξω και είναι και οι εθελοντές που έρχονται και πάρα πολύ καλά κάνουν και έρχονται, γιατί αν δεν ήταν και οι εθελοντές να έρχονται εδώ να κάνουν εξετάσεις ο κόσμος που δεν μπορεί να χαλάσει τόσα λεφτά για να πάει παραπέρα και σε ποια νοσοκομεία να πάει παραπέρα. Που όποιος πρέπει να έχει γνωστό για να μπει στο νοσοκομείο να πάρει τηλέφωνο και να δει τι γίνεται, γιατί έτσι λειτουργεί το σύστημα. Και πόσες ζωές έχουν σώσει αυτοί οι εθελοντές που έρχονται εδώ. Όχι μόνο οι εθελοντές του Δήμου, και γενικά οι εθελοντές που έρχονται. Γιατροί. Στην Ιφάκη. Λοιπόν, δεν είναι μόνο λοιπόν το θέμα αυτό και κίνητρα έχουν δοθεί πολλά, πάρα πολλά κίνητρα. Εντάξει, και το λέω και πάλι όσον αφορά το Δήμο και την περιφέρεια τα τελευταία χρόνια, αυτά που μπορούσαν να δώσουν τα έχουν δώσει. Και με το παραπάνω. Εντάξει, που δεν έχουν δοθεί αλλού σε άλλους δημοσίους υπαλλήλους που έρχονται στο νησί. Αλλά βέβαια είναι και το μπαλάτι που, όπως είπε και η κυρία Σκαμέα, ότι σήμερα είπε ο κ. Γεωργιάδης να βρούμε δήμαρχοι σπίτι για τους γιατρούς. Να βρούμε για τους γιατρούς, να βρούμε για τους καθηγητές, να βρούμε για τους δασκάλους, να βρούμε για τους πυροσβέστες, για τους αστυνομικούς. Να βρούμε, εμάς μας ρωτάει κανείς αυτά πού θα τα βρούμε και πώς θα τα καλύψουμε. Γιατί το 80% οι δαπάνες που ζητάνε να καλύψουμε είναι παράνομο. Παράνομο. Μην το κουβεντιάζουμε τώρα. Και μην ξεχνάτε ότι το τελευταίο πυροτέχνημα της ΕΚΤ είπε που το διασταύρωσα και με τη διαχειριστική αρχή από την Κέρκυρα, χθες που είχα κουβέντα με την κυρία Σπιώτη, είναι το θέμα. Θέλετε κάτι για Μαυροκέφαλε, είπατε κάτι? Όχι, αναστέναξα. Δεν άκουσα, συγγνώμη. Αναστέναξα, είπα μάνα. Όχι, δεν είναι λάθος. Είναι το θέμα της κυριότητας του κτηρίου του κέντρου υγείας, που μας ζητάνε την κυριότητα για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε το θέμα της επισκευής του κέντρου υγείας. Ενώ η διαχειριστική αρχή με διαβεβαίωσε ότι μπορούμε να προχωρήσουμε μέσω του προγράμματος ΕΣΠΑ, θα κατευθεί ο φάκελος εκεί, που δεν χρειάζεται η κυριότητα, αλλά η χρήση του κέντρου υγείας. Και μάλιστα έχουμε πιέσει τον κύριο Γραβά και προς τιμή του μάλιστα αρνήθηκε ως δικηγόρος να προχωρήσει τότε που τον είχαν καλέσει από την ΕΚΤ και όλοι οι ηθακοί δικηγόροι αρνηθήκαν να προχωρήσουν την διαδικασία. Τι να πούμε ότι κάνουν αιτήματα από το κέντρο υγείας για να έρθουν φάρμακα ή να έρθουν πρώτη είδη στο κέντρο υγείας και έρχονται με τεχνία ζόρια και μετά από 100 τηλέφωνα. Να πούμε τη διαδικασία που είναι για να επισκευαστούν τα στενοφόρα. Τι να πούμε. Να πούμε τι αγώνα κάναμε για να καλύψουμε
τους στρατιωτικούς γιατρούς που θα μείνουν, που ήρθαν οι άνθρωποι, αν θυμάστε, πέρσι σε ένα δημοτικό συμβούλιο που μπήκαν μέσα και δεν ξέραμε ποιοι είναι. Και ψάχναμε να βρούμε ποιοι θα κοιμηθούν. Τι να πούμε για το καλοκαίρι στο κέντρο υγείας που δεν λειτουργεί όλο αυτό το διάστημα και τους ενδιαφέρει μονάχα για το δέντρο που είναι έξω από το κέντρο υγείας και έχουμε αλληλογραφία για ένα δέντρο. Αυτά από κάπου ξεκινάνε. Ξεκινάνε από την έκτη ΥΠΕ που είναι ο συνδετικός κρίκος και καταλήγουν βέβαια στο Υπουργείο. Δεν είπε κανείς ότι το Υπουργείο και ο Υπουργό και οι κάστοτε υπουργοί είναι άμυροι ευθυνών. Τους έχουμε ζήσει όλους. 10 χρόνια τώρα είμαστε στη διοίκηση του Δήμου. Δόξα τω Θεώ, ζήσαμε συγκυβερνήσεις, ζήσαμε το ΣΥΡΙΖΑ, ζήσαμε τη Νέα Δημοκρατία τώρα, τα έχουμε ζήσει όλα. Η πολιτική είναι ίδια. Και δεν αλλάζει. Και φαίνεται τώρα. Και ίδια είναι, Αλέξανδρε. Συμφωνούμε. Ίδια είναι. Εγώ δεν διαφωνώ. Εγώ δεν διαφωνώ. Και το είχαμε και πριν. Εντάξει, και το έλεγα και την εποχή κιόλας που κακά τα ψέματα κατηγορούσαν όλοι ότι το Πασόκ έφτιαξε το ΕΣΥ και τα κέντρα υγείας. Και το θυμάσαι. Αν δεν ήταν το Πασόκ να φτιάξει το ΕΣΥ και τα κέντρα υγείας, σήμερα στα μικρά νησιά και στους ορεινούς δήμους δεν θα υπήρχε ζωή. Αυτό είναι αλήθεια, όσο και αν κάποιος τους ενοχλεί. Λοιπόν, φτάσαμε λοιπόν σε ένα σημείο να αναπολούμε τα πολλά χρόνια. Εμένα η άποψή μου, και μάλιστα θέλω να το πω και θα παρακαλέσω την κυρία Σκαμιά αύριο το πρωί, αν δεν έχει δουλειά, να έχουμε μια συνάντηση στο γραφείο μου. Πάντα θα έχει. Γιατί έχω ζητήσει αύριο το πρωί μια τηλεφωνική επικοινωνία με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Άμυνας σε πρώτη φάση να καλύψουμε αυτή την ανάγκη. Έχω ζητήσει και από το Υπουργείο Ναυτιλίας να καλύψουμε αυτή την ανάγκη για 2 μήνες. Μάλιστα θέλω και αύριο το πρωί και με την Άνια μαζί να είμαστε εδώ να κάνουμε μια κουβέντα και με την Υπουργεία από την Πάτρα. Και από εκεί πέρα, κύριε Πρόεδρε, η απόφαση που θα πάρουμε σήμερα τα ψηφίσματα έχουμε πάρει εκατοντάδες, έχουμε σταλεί εκατοντάδες. Και όπως και η τελευταία που πήραμε, που καλούσαμε τον διοικητή της ΕΚΤΙ για να πούμε και σε τηλεδιάσκεψη και δεν δέχτηκε να μπει για να αναλάβει την ευθύνη τη δική του. Δεν άνοιξε το mail ποτέ. Την ευθύνη τη δική του. Γιατί να το πω και χωρίς να θέλω να κρυφτώ πίσω από το δάχτυλό μου, εντάξει, αυτή τη στιγμή εμείς ουσιαστικά κάνουμε τη δουλειά που θα έπρεπε να κάνει ο ίδιος. Ο ίδιος έπρεπε να ψάχνει να βρει γιατρούς και ο ίδιος έπρεπε να ψάχνει να λύσει τα προβλήματα του κέντρου υγείας. Και όχι εμείς που μας τα πάμε σε αυτό το τραπέζι. Και ιδιαίτερα οι γιατροί και οι νοσηλευτές και το προσωπικό που είναι στο κέντρο υγείας. Το οποίο είναι το τελευταίο που θα έπρεπε να ασχολείται με αυτά τα πράγματα. Για μένα, λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, μένω στην πρόταση που καταθέσει με καταδικαστική απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου για την διαχείριση που κάνει η ΕΚΤΙ όσον αφορά την λειτουργία του κέντρου υγείας. Και αύριο το πρωί να συνεχίσουμε σε μια επικοινωνία και συνεργασία να δούμε και αν χρειαστεί για γιατρούς το καλοκαίρι, όποιος και να είναι αυτός, θα βρεθεί λύση το που θα μείνει. Δεν έχουμε αφήσει ποτέ κανέναν χωρίς να μείνει. Με τους δύο αυτούς αγροτικούς γιατρούς που αρνηθήκαν να έχουν, έχω μια άλλη πληροφορία, δεν θέλω τώρα να την πω στο τραπέζι του Συμβουλίου, αλλά θεωρώ ότι πρέπει άμεσα από αύριο το πρωί και με την απόφαση αυτή να πιέσουμε να βρεθεί λύση. Τώρα, για τις μόνιμες θέσεις δεν μπορώ να πω κάτι, γιατί βλέπω και στην Κεφαλονιά προκυρήσονται θέσεις στο νοσοκομείο, προκυρήσονται στο Λιξούρι, προκυρήσονται παντού εδώ, προκυρήσουν, δεν έρχεται κανείς. Το θέμα είναι να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τους ανθρώπους που έχουμε εδώ να μην κλατάρουμε, γιατί είναι στα όρια τους. Και το κυριότερο είναι να μπορέσουμε να δώσουμε μια δυναμική στους ανθρώπους αυτούς να μπορέσουν να βγάλουν το καλοκαίρι. Δεν θα είναι η τελευταία φορά που συζητάμε για το θέμα της κεντρουργίας. Θα είστε σίγουροι ότι μέσα στον χρόνο πάλι δεν θα είμαστε και πάλι θα συζητάμε. Συζητάμε 10 χρόνια. Κύριε Δήμαρχε, ο λόγος σας. Ο λόγος του κύριου. Από ό,τι καταλαβαίνω τώρα 10 χρόνια που είμαστε εδώ, αυτός ο κύριος ο Καρβέλης έχει θέμα με την Ιθάκη. Από τη στιγμή που ο Καρβέλης αρνείται να έρθει να μας βρει, εγώ προτείνω Δήμαρχε μέσα σε όλα τα άλλα να πάμε να τον βρούμε εμείς. Έχουμε βρει. Όχι να πάμε και όχι να πάμε, μπορούμε να έχουμε 2 κανάλια μαζί, γιατί αυτοί μόνο τα κανάλια καταλαβαίνουν και αυτός εκτελεί εντολές φυσικά από άνωθεν. Είναι γνωστό πως δουλεύουν οι υπεράρχες. Και να πάμε εμείς εκεί πέρα. Και άμα δεν είναι εκεί και πούνε ότι δεν είναι εκεί, να περιμένουμε. Εγώ το θεωρώ ότι έτσι ίσως ακουστούμε λίγο, γιατί άμα δεν ακουστείς πλέον δεν λύνονται προβλήματα το 2024. Το πάνω σαν πρόταση δηλαδή, μαζί με τα υπόλοιπα που δεν ξέρω τι θα ψηφίσουμε, να πάμε μια αντιπροσωπεία εκεί πέρα, πόσους μπορούν.
Και αν δηλαδή όπως το οργανώσουμε, να δούμε τι θα μας πει εκεί. Γιατί δεν μπορεί να παίζει με ένα νησί που αν μείνει χωρίς γιατρούς τον Ιούλιο μήνα και παίξει στα κανάλια που θα παίξει, δεν θα έρχεται κανένας εδώ και να παίζουμε με όλο τον κόσμο. Αυτός παίζει μαζί μας. Πρέπει να σταματήσει αυτό το παιχνίδι. Με χαρτιά και με πέτια δεν κάνουμε τίποτα. Να σας συμπληρώσω, Γιάννη. Η εικόνα που δείχνει Κύριε Καραβία, να σας πει δύο κουβέντες. Απλά μην κάνετε διάλογο, γιατί μετά υπάρχουν απομακρυνθούμενα και δεν μπορώ να τα... Σαν υπάλληλοι του Κέντρου Υγείας, ο κ. Καρβέλης μας δίνει την εντύπωση ότι έχει μια εμπάθεια με το Κέντρο Υγείας. Η εικόνα είναι ξεκάθαρη, γιατί έχει φτάσει μέχρι τη Σάμι, ήταν στο πρόγραμμα του να έρθει ανεπίσημα στο Κέντρο Υγείας και μας δίνει την εικόνα και έχουμε και αποδείξει και όλα με τον τρόπο που φέρεται ότι δεν θέλει καν να ακούει για Κέντρο Υγείας. Για ό,τι θέμα. Από μια απλή παραγγελία μέχρι κάλυψη γιατρού. Δηλαδή έχει βάλει χ στο χάρτη που υπάρχει απάνω το Κέντρο Υγείας. Όχι. Μάλιστα. Και από πληροφορία μέσα από την ΥΠΕ έχουμε ότι θα αλλάξει. Θα αλλάξει η διοίκηση. Θα αλλάξει η διοίκηση και ναι, το πρόσωπο. Όχι, φαντάζομαι να αλλάξει και η γραμμή, αλλά δεν φαντάζομαι. Πάμε για τα μήνυμα. Η γραμμή είναι παντού. Εγώ πρέπει συνεχεία αυτό που είπε ο κύριος Στέλης, να συνεχίσω να πω ότι έχω προσωπική εμπειρία για τις περιπτώσεις υγείας που είχαμε πέρσι και με παιδάκι που πήγε στο κέντρο υγείας και μεγάλος άνθρωπος για ένα κυκλοφοριακό πρόβλημα οτιδήποτε, αντιμετωπιστήκαν πολύ καλά και οι εντυπώσεις ήταν πολύ καλές. Θέλω να πω ότι πέραν τους ντόπιους και στο θέμα του τουριστικού προϊόντος θα μας καταστρέψει κάτι τέτοιο, αν έχουμε συμβάντα οτιδήποτε, έχουμε ήδη, το ξέρουν αρκετοί που ασχολούμαστε με τον τουρισμό, ότι ένα βασικό που ρωτάνε, ιδιαίτερα όταν έχουν μικροπαίδια να έρθουν στην Ιθάκη τουρίστες, οτιδήποτε, είναι από τις προϋποθέσεις που ρωτάνε εκ των προτέρων. Και για εμάς είναι. Έτσι, και για εμάς τους ίδιους είναι σημαντικό. Εγώ νομίζω ότι με τα όσα γνωρίζω και έχω παρακολουθήσει, ότι αν τυχόν επιμείνει αυτή η κατάσταση, θα πρέπει εμείς οι ίδιοι να καταφύγουμε σε πιο δραστικά μέτρα, όχι διαμαρτυρίες και τέτοια που τα έγγραφα πλέον έχουν απαξιωθεί. Νομίζω θα πρέπει σαν Δημοτικό Συμβούλιο να πάμε σε πιο δραστικά μέτρα. Ακόμα και κλείσιμο του Δήμου που ανέφερε ο Δήμαρχος προηγουμένως, και να πούμε ακόμα και δημοσιοποίηση του θέματος. Σε συνεργασία και με άλλα μικρά νησιά που είναι στην ίδια κατηγορία με εμάς. Βεβαίως. Ο λόγος του κ. Να πω το εξής. Είναι μια κατάσταση που επαναλαμβάνεται χρόνια τώρα στην Ιθάκη. Και φτάνει πάρα πολύ συχνά αυτό το αποτέλεσμα στο κέντρο υγείας σαν δεδομένο. Δηλαδή τι, πριν από 20 χρόνια που εγώ ήμουν αγροτικός στο κέντρο υγείας, το 2000, έχει τύχει να μείνουμε καλοκαίρι 2 αγροτικοί και να βγάλουμε όλο το καλοκαίρι μόνοι μας, χωρίς να υπάρχει κανείς άλλος. Ο κύριος Παξινός διευθυντής και εγώ με τον Παναγιώτη τον Κορατζόπουλο αγροτική. 15 εφημερίες ο καθένας. Μέσα στο κέντρο υγείας. Πάνω εγώ αγροτικός, κάτω αυτός αγροτικός στο κέντρο υγείας. 2 γιατροί όλο το καλοκαίρι. Δεν είναι κάτι σπάνιο. Έτσι, δεν είναι κάτι το οποίο αφορά μόνο τον Καρβέλη και ότι έχει προσωπικά με το κέντρο υγείας Ιθάκης. Λέω εγώ τώρα, επειδή ακούστηκε. Δεν είναι μόνο ότι είναι η κακή πολιτική, που πάντα είναι κακή η πολιτική στο θέμα της υγείας στην Ελλάδα. Δεν είναι ότι οι γιατροί σηκώνονται και φεύγουν στο εξωτερικό. Είναι όλα αυτά. Αλλά δεν μπορείς να υποχρεώσεις κάποιον να πάρει με το ζόρι τη θέση του, θα έρθει η ώρα της. Πιέζεις, κάνεις πράγματα, φτάνεις μέχρι ενός σημείου να ζητήσεις τον οπλίτη που θα τον υποχρεώσει στο Υπουργείο, αλλά τον γιατρό δεν θα τον υποχρεώσει κανείς να πάρει τη θέση. Είτε αυτή είναι μόνιμη, είτε δεν είναι. Είναι αγροτικό. Αυτό πρέπει να γίνει αντιληπτό. Και δεν είναι εύκολο να σηκωθείς και να πεις «Α, εγώ έφτασα μέχρι εκεί τον αγώνα μου, πήγα το κανάλι» και πήγε στο κανάλι και λοιπόν δεν θέλει ο αγροτικός να έρθει στο κέντρο υγείας. Πώς θα τον υποχρεώσεις? Για τους ΑΒΓ λόγους, δίνει σπίτι, δίνει η περιφέρεια ένα επίδομα, δίνει σε δεύτερο μισθό. Δεν θέλει. Πες μου τι άλλο θα κάνεις. Άμα δεν θέλει ή άμα δεν έχεις τον αριθμό αυτόν που θα έπρεπε να έχεις. Θα πρέπει να τριπλασιάσεις ενδεχομένως τους μισθούς στην Ελλάδα, στους αγροτικούς, στους μόνιμους, να δώσεις άλλα κίνητρα για να μπορέσεις να πεις ότι αξιοπρεπώς
πάω να φέρω γιατρό στο μικρό νησί. Εκτός από τα εισιτήρια που τους κάνεις δωρεά ή εκτός από ένα σπίτι που μπορείς να τους διαθέσεις. Μακάρι να γινόταν. Εμείς τότε, πριν από 20 χρόνια, βρίσκαμε σπίτι. Το νοικιάζαμε. Δεν μας έδινε κανείς ούτε επίδομα, ούτε νίκιο, τίποτα. Ούτε παραμεθόριος ήταν η Ιθάκη. Δουλεύαμε με το μισθό που παίρναμε. Και καθόμασταν και το δουλεύαμε, γιατί έτσι θέλαμε, από φιλότιμο. Που πάρα πολλά χρόνια στη συνέχεια δουλέψανε με τον ίδιο τρόπο στο κέντρο υγείας Ιθάκης. Από ό,τι καταλαβαίνω δουλεύουν ακόμα. Και συνεχίζουν. Αλλά είναι μια πραγματικότητα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Άμα δεν ήταν το φιλότιμο, δεν είναι. Ναι, πάντα αλλιώς τα παιδιά θα γραφεί. Μετά, αν μπορώ να ένα λεπτάκι έχει ζητήσει το λόγο ο κ. Παπλαβάς. Κύριε Παπλαβάς. Θέλω να πω κάτι. Και να αμέσως μετά ο κ. Μαυρογιώτας. Τι? Τίποτα. Λοιπόν, επειδή σωστά ο Δήμαρχος είπε ότι το 1984, αν δεν κάνω λάθος, είναι που έγινε ο ιδιωτικός νόμος του ΕΣΥ και είχε ψηφιστεί τότε από όλους εκτός από τη Νέα Δημοκρατία. Αν δεν κάνω λάθος επίσης. Όχι έτσι. Έτσι ακριβώς. Ναι, για να σας οψύνω. Τέλος πάντων. Τι είχε πει λοιπόν αυτός ο νόμος, έτσι, και γιατί ήταν τόσο πολύ δελεαστικός και είχε πιάσει τουλάχιστον τα πρώτα χρόνια. Όσο και να ήταν ελλειπής και όλα αυτά τα πράγματα. Κάνω λάθος με την Ράνια που είναι και γιατρός και η Αναστασία μπορεί να με διορθώσουμε. Ότι προέβλεπε θέσεις αποκλειστικής απασχόλησης με καλούς μισθούς για εκείνη την εποχή στο δημόσιο τομέα. Καμία σχέση με αυτό το οποίο υπάρχει σήμερα. Καμία σχέση απολύτως. 45 χρόνια μετά, 50 σχεδόν, όχι 40, τι λέω. 40 χρόνια μετά λοιπόν, τι έχουμε, ακριβώς το αντίθετο. Ιδιώτες γιατροί στα κέντρα υγείας, ιδιωτικοποίηση των πάντων, σιγά μη θέλει ένας γιατρός που μπορεί να είναι στον ιδιωτικό τομέα και να βγάζει 10 φορές παραπάνω το μισθό της Αναστασίας, να έρθει στο κέντρο υγείας. Εκεί είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι κεντρικής πολιτικής. Και όσο δεν το καταλαβαίνουμε αυτό το πράγμα και λέμε ότι μας φταίει ο Καρβέλης. Εγώ, Αγιούλα, μου να σου πω κάτι, ούτε τον έχω δει ποτέ με αυτόν τον άνθρωπο, ούτε θέλω να τον έχω. Αλλά προσωπικά δεν πιστεύω ότι ένας άνθρωπος έχει βάλει στο μάτι το θιάκι και θέλει να το καταστρέψει. Όπως λέγαμε παλιά με την ομιλική Ιθάκη ότι φταίει ο Μεταξάς και ο Κολώνας. Σιγά μην έφταιγε ο Μεταξάς και ο Κολώνας. Αυτοί που ήταν πίσω από αυτούς ήταν το πρόβλημα της Ιθάκης. Και είναι ακόμα και τώρα για αυτά τα θέματα τα αρχαιολογικά. Γιατί αν το προσωποποιούμε, διευκολύνουμε το σύστημα που μας βαράει στο κεφάλι και μας φέρνει σε αυτή την κατάσταση που είμαστε σήμερα. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Δεν είναι κάτι δύσκολο δηλαδή να το σκεφτείς. Επομένως, πρέπει πάλι να επανέλθουμε στο συγκεκριμένο θέμα. Δηλαδή, και κάτι άλλο που θέλω να πω. Έχουμε σκεφτεί γιατί έχει τέτοια επάρκεια στρατιωτικών γιατρών πια το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Για τον απλούστατο λόγο ότι δεν υπάρχουν πολλοί στρατεύσιμοι για να τους προσέχουν αυτοί οι άνθρωποι που κανονικά θα έπρεπε να είναι σε μονάδες. Δεν υπάρχουν. Οι μονάδες εκεί από που ήταν 500 και όλη την Ελλάδα έχουν γίνει 100. Γι' αυτό γίνεται αυτή η ιστορία. Δηλαδή είναι και ένα ζήτημα πάλι πολιτικής. Στο θέμα της οικογεννητικότητας εκεί πέρα. Βλέπετε λοιπόν ότι όλα αυτά είναι ζήτημα μιας κεντρικής πολιτικής αντιμετώπισης. Και όσο δεν το παίρνουμε χαμπάρι να δούμε την πραγματικότητα, τόσο θα φτάνουμε κάθε καλοκαίρι να λέμε τα ίδια. Με μια Αναστασία που θα τρέχει, την Αναστασία την αναφέρω, τη Ράνια που είναι εδώ και είναι στον ιδιωτικό τομέα και καλά κάνει και έχει πάρει την απόφασή της εκεί και προσφέρει από ό,τι ξέρουμε η γυναίκα κι αυτή, τον Παξινό, πάλι που είναι ιδιώτης αυτή τη στιγμή, μα είναι ζωή αυτή. Είναι σοβαρά πράγματα αυτά για να πούμε. Και η Ράνια είπε και κάτι τελευταίο, θα το τελειώσω με αυτό. Ότι την εποχή που ήταν εδώ πέρα το 2000 με το μισθό του αγροτικού γιατρού όχι απλά έβγαινε, παράβγαινε. Έτσι. Και σπίτι έβγαινε γιατί αναπτύχθηκε ανεξέλεγκτα ο τουρισμός. Γιατί το Airbnb μας έχει γονατίσει. Να λοιπόν πάλι ζήτημα κεντρικής πολιτικής που κάποια γίνονται στην τύχη. Ανοίγονται έτσι μπαμ και λέμε καμαρώνουμε ότι έχουμε τουρισμό στο διάκι. Πείτε τώρα σε ένα γιατρό να έρθει εδώ πέρα να μείνει. Πείτε σε έναν πυροσβέστη. Πείτε σε έναν αστυνομικό ή σε έναν καθηγητή. Να μην. Αυτοί που έχουν κάνει. Όχι, άλλο λέω. Πόσο πολλές είναι οι δυσκολίες που δεν ήταν τότε. Δύο πράγματα θα πω. Φαίνεται ότι 40 χρόνια τώρα που αντιμετωπίζουμε 50-60 το ίδιο πρόβλημα, η λογική μας δεν λέει να αλλάξει και μένει πάντα στο να κάνουμε ένα τηλέφωνο, να λύσουμε το πρόβλημα, που θα λυθεί το πρόβλημα κατά πάσα πιθανότητα με έναν αναπλήτη, όμως του χρόνου θα έχουμε το ίδιο πρόβλημα, του παραχρόνου θα έχουμε το ίδιο πρόβλημα. Δεν λέμε λοιπόν να πάμε ένα βήμα παραπέρα για να αλλάξουμε αυτή την πολιτική.
Τώρα, το αν έχουν απαξιωθεί τα χαρτιά και τα ψηφίσματα, είναι πόσο τα έχουμε απαξιώσει εμείς. Είπε και ο Αλέξανδρος στην πρώτη ομιλία ότι αυτή η συνάντηση δεν έπρεπε να γίνει εδώ. Γιατί το θέμα της υγείας δεν αφορά αυτούς που ασκούν εξουσία. Παρένθεση, εμείς δεν ασκούμε εξουσία. Αφορά όλους. Αφορά το Σύλλογο Ναυτικών, αφορά το Σύλλογο Γυναικών, αφορά τους καθηγητές, τους ντόπιους, τους δασκάλους, τα παιδιά. Όλοι έπρεπε να είναι εδώ σήμερα. Και έχετε ευθύνη, κύριε Πρόεδρε, σε αυτό που δεν τους έχετε καλέσει. Έπρεπε να γίνει αλλού αυτή η συνάντηση. Και ήθελα να πω στον Δήμαρχο, επειδή ανέφερε το όνομά μου όταν είπες ότι πρέπει να υπάρχει μια υποχρεωτικότητα στους γιατρούς, εγώ δεν έχω αντίρρηση σε αυτό. Όμως να σκεφτείς γιατί δεν δέχονται, γιατί δεν μπορεί το κράτος να τους υποχρεώσει. Πόσα λεφτά χάλασε το κράτος για να σπουδάσουν αυτοί να γίνουν γιατροί. Και αν εννοείς γιατί γινόταν στο σοσιαλισμό, θα σου πω γιατί το παιδί από την ώρα που γεννιόταν ήταν στην ευθύνη του κράτους να σπουδάσει. Και αν γινόταν γιατρός, πήγαινε όπου ήθελε το κράτος, όχι όπου ήθελε αυτό. Υπάρχουν διαφορές λοιπόν, δεν μπορούμε να συγκρίνουμε ανώμια πράγματα. Το αν τώρα είναι ανάπτυξη με το διαμέρισμα να φτάνει στα 600 ευρώ, με τα σχολεία να είναι υποστελεχωμένα, με το ΚΠΕ να είναι υποστελεχωμένο και όλα τα άλλα, αυτό είναι κάτι που θα το κρίνει η ιστορία. Εμείς λέμε ότι τα προβλήματα λύνονται όταν ο λαός μπει μπροστά. Και για να μπει μπροστά δεν θα μπει από 5 που δεν έχουμε τη λευκή επιταγή να πω και τα λόγια του Πρόεδρου να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Πρέπει να βάλουμε το λαό μπροστά. Ωραία. Κυρία, υπάρχει. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Απλά θέλω να δώσω μια εξήγηση τέλος πάντων σε κάτι που είπε ο κύριος Δήμαρχος, όχι εξήγηση, απλά μια ανακοίνωση θέλω να κάνω. Για το θέμα το κτηριακό του Κέντρου Υγείας Ιδάκης, εμείς σαν Περιφέρεια Ιωνιονήσων θα το προχωρήσουμε. Αυτό θα το ανακοινώσει και σύντομα ο Περιφερειάρχης Ιωνιονήσων. Είναι ο προϋπολογισμός 1,5 εκατομμύριο που έχει γίνει μελέτη. Πιστεύω να όλες αυτές οι διαδικασίες, οι δυστοκίες που έχουν παρουσιαστεί με το ιδιοκτησιακό καθεστώς να ξεπεραστούν, ούτως ώστε να μπορέσουμε να το κάνουμε κι εμείς, γιατί εντάξει, είναι ένα κτίριο που καταραίει, έτσι. Τώρα μιλούσαμε για τα άλλα και γι' αυτό δεν αναφέρθηκα στο κτηριακό. Επίσης, θέλω να πω από τη δικιά μου εμπειρία ότι χωρίς να ευλογήσω τα γένεια κανενός, χωρίς να το πω ούτε με κομματικό χαρακτήρα, ούτε τίποτα, ούτε πολιτικό χαρακτήρα, απλά η επαφή δικιά μου με την ΕΚΤ μου βγάζει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και ο κύριος Καρβέλης και όλοι οι άνθρωποι που είναι δίπλα του. Εγώ τουλάχιστον με τις επικοινωνίες τις δικές μου θέλω να πω ότι έχουμε μία αξιοπρεπή στήριξη. Αυτό θέλω να πω. Στο επίπεδο που και αυτοί μπορούν, έτσι. Γιατί κανένας δεν είναι μάγος και κανένας δεν κάνει θαύματα. Εμείς σαν τοπική αυτοδιοίκηση και η Περιφέρεια, πιστεύω, αλλά και ο Δήμος, κάναμε ό,τι μπορούμε τα καλύτερα. Τώρα από εκεί και πέρα υπάρχουν και άλλες διαδικασίες και άλλες φωνές που θα πρέπει και αυτοί να διεκδικήσουν που είναι πολύ κοντά στο Υπουργείο. Αυτό θέλω να πω. Κύριε Καραβία, και να κλείσουμε. Μια διευκρίνηση θα ήθελα, κυρία Επαρχό. Σε ό,τι αφορά την υποστήριξη, τι ακριβώς έχει την υποστήριξη της ΣΥΠΕ. Γιατί εγώ προσωπικά όσο γνωρίζω δεν έχω. Εγώ από το λίγο διάστημα που είμαι και από την προσωπική επίσκεψη, αλλά και από τη διαδικασία τώρα που έγινε για το αίτημα για τον οπλίτη γιατρό, εγώ είχα πάρα πολύ καλή αντιμετώπιση και συνεργασία. Αυτό οφείλω να το πω. Δεν μ' αρέσει. Επί του θέματος αυτού. Για να γίνει όλη η διαδικασία να πάει στο Υπουργείο Εθνικής Αμήνης. Γιατί ακόμη και το χαρτί, για να πάει η Αναστασία, το ξέρει η κυρία Σκαρμέδο, υπήρχε μια δυστοκία και σε αυτό το θέμα. Δηλαδή, δεν θέλω όμως να προσωποποιήσω, δεν υπάρχει καμία εμπάθεια στο θέμα της Ιδάκης από την ΕΚΤ. Απλά είναι μια ΕΚΤ η οποία έχει Δυτική Ελλάδα, Πελοπόννησο και Ιόνια νησιά, όπως καταλαβαίνετε έχει ένα πολύ μεγάλο εύρος προβλημάτων. Θεωρώ ότι εντάξει, στο επίπεδο που μπορούν έχουν βοηθήσει την Ιδάκη. Αυτό θέλω να πω. Καταθέτω τη δικιά μου προσωπική άποψη. Ωραία. Έχουμε φτάσει λοιπόν στο σημείο όπου έχουν διαπιστωθεί τα προβλήματα. Τα προβλήματα είναι τα γνωστά, όπως είπατε και όλοι. Και έχουμε δύο προτάσεις. Η μία είναι του Δημάρχου, η οποία είναι, κύριε Δήμαρχε, θέλετε να την πείτε? Είναι η πρόταση που κατέθεσα στο εισήγηση που καταθέσει, η οποία καταδικάζουμε και την πολιτική που υπάρχει μέχρι τώρα και ζητάμε άμεσα και από την ΕΚΤ και από το Υπουργείο τη στελέχωση του Κέντρου Υγείας με μόνιμους και αγωνιστικούς γιατρούς.
Όσον αφορά, για να διευκρινίσω κάτι, όταν μιλάμε και αναφερόμαστε στον κύριο Καρβέλη, δεν αναφερόμαστε προσωπικά. Αναφερόμαστε ως διευθυντή, ως διοικητή της ΑΚΤΙ. Θα βάλετε μέσα στην πρότασή σας τη δικλείδα που είπατε στην αρχή ότι σε περίπτωση που δεν στελεχωθεί θα κλείσουμε το Δήμο, οπότε υπάρχει αυτό. Θα το τροποποιήσω το σχέδιο και θα το δώσω στον κύριο Καρβέλη. Οπότε η κεντρική ιδέα, για να ξέρει το Συμβούλιο της δικής σας προτάσεως, είναι ότι καταδικάζουμε τη συμπεριφορά, τη θεσμική της έκτης ΥΠΕ, ζητούμε την άμεση λύση των προβλημάτων, των γνωστών προβλημάτων, και επιφυλασσόμεθα σε περίπτωση που δεν λυθούν τα θέματα να κλείσει ο Δήμος. Κύριε Ταβλαμπά, θέλετε να διαβάσετε και εσείς? Να κάνω μια ερώτηση. Είπε την πολιτική ο Δήμος, όχι τη στάση της έκτης ΥΠΕ. Και την πολιτική και τη στάση. Ωραία. Κύριε Ταβλαμπά, θέλετε να το... Είναι πολυσέλιδο? Μια μισή σελίδα. Ωραία. Γράφουμε σύμφωνα. Και περιεκτικά, πρέπει να το πω. Η υγεία είναι ένα κοινωνικό αγαθό, δικαίωμα κάθε ανθρώπου και υποχρέωση του κράτους να την παρέχει δωρεάν σε όλες και όλους μέσα από ένα ενιαίο αποκλειστικά δημόσιο σύστημα υγείας. Σε αυτό το πλαίσιο, ως Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Ιθάκης, διαμαρτυρόμαστε για την κατάσταση του Κέντρου Υγείας Ιθάκης. Καταγγέλνουμε την πολιτική που εφάρμοσαν στον ευαίσθητο τομέα της υγείας όλες οι κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας, ΠΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ. Πολιτική απαξίωση των δομών υγείας, όπως και οι κατευθυντήριες εντολές Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΟΣΑ, πολιτική του εφικτού και του κόστους ωφέλου. Πολιτική που ανοίγει διάπλατα την πόρτα στην ιδιωτικοποίηση της υγείας, της πρόνοιας και της κοινωνικής ασφάλισης. Πολιτική που δεν διστάζει να στείλει σε εμπόλεμη ζώνη τη φρεγάτα με το ημερήσιο κόστος να ξεπερνά 500.000 ευρώ, ενώ την ίδια ώρα αρνείται να καλύψει τις χειρότερες ανάγκες των κέντρων υγείας. Όλα αυτά την ώρα που τα προβλήματα της περιοχής μας στον τομέα της υγείας είναι σε όλους γνωστά και έχουν να κάνουν με τη μεγάλη ηλικία των κατοίκων, τις αποστάσεις μεταξύ των χωριών και του κέντρου υγείας, αλλά και τη αύξηση του αριθμού των κατοίκων από επισκέπτες στους καλοκαιρινούς μήνες. Η συγκινητική και πολλές φορές στα όρια της ανθρώπινης αντοχής προσπάθεια του υπάρχοντος ιατρικού και νοσηλευτικού προσωπικού δεν μπορεί να υποκαταστήσει την κυβερνητική ευθύνη για την επικίνδυνη υποστελέχωση στο κέντρο υγείας Ιθάκης σε γιατρούς, νοσηλευτές και υλικό προσωπικό. Επανειλημμένως, τόσο το Δημοτικό Συμβούλιο όσο και ο Διευθυντής του Κέντρου Υγείας έχουν διαμαρτυρηθεί για την κατάσταση που επικρατεί. Ανταυτού όμως, η διοίκηση της έκτης ΥΠΕ όχι μόνο δεν προχώρησε σε καμία στελέχωση, αλλά κοφεύει σε κάθε αίτημα για την αποκατάσταση της εύρυθμης λειτουργίας του Κέντρου Υγείας. Το Δημοτικό Συμβούλιο απαιτεί αποκλειστική δημόσια δωρεάν υγεία πρόνοια για όλους με παράλληλη κατάργηση της επιχειρηματικής δράσης. Πρόληψη μόνιμου νοσηλευτικού και ιατρικού προσωπικού όλων των ειδικοτήτων με πλήρη εργασιακά και ασφαλιστικά δικαιώματα με βάση τις αυξημένες ανάγκες που υπάρχουν τόσο στο Κέντρο Υγείας Ιθάκης όσο και στις άλλες μονάδες υγείας της περιοχής μας και συνολικά στην περιφέρεια. Μέχρι τότε ζητάμε χρηματοδότηση με τα απαραίτητα κονδύλια και εφοδιασμός με τα αναγκαία μέσα, φάρμακα και άλλα υγειονομικά και νοσοκομιακά υλικά. Άμεση προκήρυξη των θέσεων των αγροτικών ιατρών και ταχεία εξέλιξη της διαδικασίας της μηνιαίας πρακτικής τους στο νοσοκομείο Κεφαλονιάς. Άμεση πλήρωση των θέσεων του νοσηλευτικού προσωπικού που προκύπτουν από αποχωρήσεις, ασθένειες ή άδειες. Να δοθούν τα κίνητρα εκείνα που θα επιτρέπουν στους γιατρούς να υπηρετούν σε δυσπρόστα και μικρά νησιά. Επαναλειτουργία του μικροβιολογικού εργαστηρίου. Όλα τα παραπάνω ως απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου να σταλούν στην κυβέρνηση, στα κόμματα της Βουλής, στη διοίκηση της έκτης ΥΠΕ των μονάδων υγείας, ώστε να ικανοποιηθούν τα συγκεκριμένα αιτήματα που πηγάζουν στις πραγματικές ανάγκες του λαού μας μπροστά στις σημερινές συνθήκες. Θα το στείλω και ηλεκτρονικά. Παρό. Θα σου περάσει και το mail. Ωραία. Υπάρχει κάποιος άλλος που θέλει κάτι να προσθέσει, κυρία Σκαρμέα, αν θέλετε, για να βάλετε τον επίλογο. Ναι, να σας πω ότι μένουν λίγες μέρες, θα μείνουμε μόνοι μας, ο ήλιος έρχεται. Αν μπορείτε να πιέσετε, έστω για έναν οπλίτη. Για πολύ πρακτικά πράγματα. Να βγει, να τους λύσουν. Να βάλουμε μία πίεση. Αύριο το πρωί έχεις λίγο χρόνο, 10-20 λεπτά να βρεθούμε, αν μπορούμε πρωί και από τις 10 μπορείς, για να κάνουμε ένα συντονισμό για τέτοια πράγματα. Δηλαδή, ο πλήτης σε διάθεση που έχουμε κάνει όλη την γραφειοκρατία, είναι το χαρτί ήδη στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, έρχεται αύριο. Αν υπάρχει η πολιτική βούληση, έρχεται αύριο. Και τελειώνει το θέμα. Για να περάσουν αυτό. Μπαλώνεται δηλαδή. Μπαλώνεται. Πάντα Μα τώρα τι μιλάμε. Να περάσουμε. Καλώς εγώ των πραγμάτων θα έρθουν οι καινούργιοι χρονιά αγροτικών και κάπως θα εξομαλυνθεί το θέμα. Υπάρχει πολιτική βούληση, απλά διεκδικήθηκε την καλά μου και γι' αυτό το πήρε κιόλας.
Λοιπόν, ο του Καλάμου γιατί αποσπάστηκε, ο αγροτικός του Καλάμου αποσπάστηκε στο κέντρο υγείας Μύτικα. Είχε κάποιος από το. Δεν ξέρω, δεν βλέπω κιόλας. Είναι ο κύριος Ανδρώνικος εδώ. Θέλει κάτι να προσθέσει, κάτι. Το οποίο βουλευτής, παιδιά, τι να σας πω τώρα, έτσι. Ναι, ναι, απλά να δούμε πώς θέλετε και ψηφίζουμε. Ωραία. Πολιτική πίεση, τι άλλο. Λοιπόν, αυτό είναι. εντάξει. Λοιπόν, ξεκινάμε να ψηφίσουμε, κύριε Κασιανέ, του θυμάστε. Ναι, συγγνώμη, με συγχωρείς πολύ. Κύριε Τρέλη, κύριε Δόριζα, Δήμητρα, κυρία Λουκά, κύριε Δημήτρη, κύριε Νίνα. Το ψήφισμα που συγγνώμη, κύριε Μιχαλάτε. Ναι, ο κύριος Λουκάς με ακούει. Ναι, το είμαι. Ωραία. Οπότε, Γιώργο, τα έχεις μετρήσει. Τρία είναι. Τρεις ψήφοι της Ευρωβουλής. Ωραία. Ωραία. Τρεις ψήφοι. Περνάμε στο ψήφισμα που βάλατε. Δικό σας, το δικό σας. Θα το στείλεις όμως, Αλέξανδρε. Ωραία. Λοιπόν, περνάμε τώρα στο ένα και μοναδικό θέμα. Συγγνώμη, να καταδικάσουμε την πολιτική, πώς με ψήφισμα, με απόφαση του Αυτό που έχω βγάλει θα το συμβουλήσω, θα το στείλω στην κύριε Οικονομία. Ναι, από την κεντρική ιδέα σου λέω, με απλώς απόφαση και του εσείς, Δημοτικού συγγνώμη Συμβουλίου. αλλά αν έχετε ψηφίσει άλλη φορά, στέλνετε τα λίγο πιο νωρίς από την κεντρική. Και να το διαμορφώνετε λίγο και να τα κάνετε σε περίπτωση θα τα κάνουμε εύκολα. Ωραία. Λοιπόν, πάμε λήψη απόφαση για τη σύναψή μας μεταξύ Υπουργείου Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού του Δήμου Ιθάκης για τη λειτουργία του Κέντρου Εκπαίδευσης για το Περιβάλλον και την Αειφορία. Μπαίνει! Δεν χρειάζεται. Θέλω να είναι εδώ. Ωραία, σας ακούμε κύριε. Λοιπόν, είχαμε πει στο προηγούμενο συμβούλιο, κύριε Πρόεδρε, που κάναμε το τελευταίο, ότι θα βάλουμε ένα πίνακα, ο οποίος θα είναι τα οικονομικά στοιχεία τα οποία θα καταθέσουμε στη σύμβαση που είχαμε κάνει. Σε αυτή τη σύμβαση, λοιπόν, που κατατέθηκε ο πίνακας, μου ήρθε στη φωτογραφία μου την Παρασκευή. Έχω κάνει κάποιες μικρές τροποποιήσεις, τις οποίες θα αναφερειάσω, και όσον αφορά το σχέδιο της σύμβασης που έχουμε πει, έχω να προτείνω τα ονόματα τα οποία θα εκπροσωπήσουν το Δήμο. Όλα τα υπόλοιπα τα έχουμε πει, έχουμε συμφωνήσει την προηγούμενη φορά. Δεν έχει τροποποιηθεί κάτι άλλο από αυτά που έχουμε κουβεντιάσει. Οπότε να πούμε ένα όσον αφορά τον πίνακα ότι η μισθοδοσία των εκπαιδευτικών είναι καθαρά θέμα του Υπουργείου. Όσο αφορά την δαπάνη του προσωπικού καθαριότητας, θεωρώ ότι 6.000 είναι ένα ποσό, γιατί θα είναι πάλι η σύμβαση, το οποίο είναι ένα ποσό το οποίο πρέπει να διαχειριστούμε. Δαπάνες καθαρισμού εξωτερικών χώρων είναι 1.000 ευρώ. Δαπάνες τακτικών συντηρήσεων είναι 5.000 ευρώ. Δαπάνες ενέργειας, οι 3.000 που έχουμε βάλει είναι πάρα πολύ λίγες. Αν σκεφτείτε ότι στο σπίτι μου εγώ το δίμηνο πληρώνω γύρω στα 400 ευρώ ρεύμα. Ολόκληρο κουφέ με 3.000 είναι λίγο, οπότε το βάζω 6.000 ευρώ. Και τα άλλα μένουν 500 ευρώ και 1.200. Όσον αφορά την Επιτροπή, το σύνολο, δεν αλλάζει ουσιαστικά. Πες γύρω στα 25. Σίγουρα. 22 είναι αυτά, αλλά έκανε κάποιες αλλαγές. Όπου κατέβασε 4 τις καθαρίστρες και έβαλε 3 στο ρεύμα. Άρα είναι 1.000 ευρώ από αυτά. Και μείον άλλα 1.000 στις δαπάνες εξωτερικών χώρων. Καθαρισμού εξωτερικών χώρων δεν έχουμε, είναι λίγα τα πραγματικά. Έχουμε και εμείς εργάτες που μπορούμε να τα καλύψουμε. Όσον αφορά το σχέδιο της προγραμματικής σύμβασης που είχαμε πει, όσον αφορά τα μέλη, έχουμε πει τον αντιδήμαρχο σε θέματα παιδείας, ο οποίος είναι ο κ. Στρέλης, με αναπληρωματικό μέλος τον κ. Καραβία, έναν εκπρόσωπο του Δήμου Ιθάκης, τον κ. Ψαμπόλη Στέφανο, τακτικό μέλος, με αναπληρωτή τον κ. Δόριζα Παναγιώτη. Από εκεί και πέρα είναι εκπρόσωπο της μειοψηφίας, έναν εκπρόσωπο της εκπαιδευτικής κοινότητας και έναν εκπρόσωπο του ΚΠΑ. ΚΠΑ δεν είναι τώρα. Κατά τα άλλα είναι ότι είχαμε κουβεντιάσει την φορά που είχαμε συμφωνήσει όλοι όσον αφορά τη σύμβαση. Εγώ δεν έχω να πω κάτι άλλο. Θα τα καταθέσω και στον Γιώργο να πει. Κύριε Ταφραμπά, θέλετε κάτι να προσθέσετε? Καταρχάς, μια ερώτηση, γιατί δεν το ξέρουμε. Εάν αυτό το σχέδιο που στέλνουμε, το ξέρουμε στο Υπουργείο, το έχουμε δεχτεί. Έχω ενημερωθεί, το 80% το έχουμε δεχτεί. Τι δεν είχαμε δεχτεί, θυμάμαι, τα πάμε την προηγούμενη φορά. Μου δεν πάει και εδώ είμαστε.
Τι δεν είχανε? Δεν θέλανε το κομμάτι των υποχρεώσεων του Υπουργείου. Να χρηματοδοτεί το Υπουργείο, το οποίο όμως δεν είναι δικιά μας πρωτοβουλία, είναι απόσπασμα από τον νόμο. Δηλαδή, εγώ πήρα όπως ήταν ο νόμος και έβαλα τα αποσπάσματα μέσα. Δηλαδή, αυτοί αρνούνται, υποτίθεται, να συμφωνήσουν σε κάτι που οι ίδιοι έχουν ναι, και απλώς θέλουν ουσιαστικά να δεσμευτεί ο Δήμος ότι σε κάθε περίπτωση θα πληρώνει αυτά τα έξοδα, τα λειτουργικά έξοδα. Σε προπολογισμό, άρα δεχόμαστε να πληρώνουμε. Να πει, συγγνώμη, για να καταλάβω. Πάμε να στείλουμε μια σύμβαση, η οποία σύμβαση υποτίθεται βασίζεται σε κάποιες νομοθετικές ρυθμίσεις. Οι νομοθετικές ρυθμίσεις, από ό,τι μας φαίνει, λένε ότι είναι υποχρέωση του Υπουργείου Παιδείας. Ωραία. Και αυτοί βάζουν μέσα τον όρο ότι εμείς δεν το δεχόμαστε αυτόν τον όρο και πρέπει να τις καλύπτει ο Δήμος. Δεν μου είπαν ότι δεν το δέχονται, δεν μπορούν να μου πούν ότι δεν δέχονται το νόμο. Μου είπαν καλό είναι να μην υπάρχει αυτό μες στη σύμβαση. Ναι, αλλά πώς. Αφού που είναι νόμιμο αυτό, πάμε στο ηθικό, ότι είναι νόμιμο είναι και ηθικό. Τέλος πάντων, δεν μπορώ να καταλάβω. Εν πάση περιπτώσει. Εμείς, Αλέξανδρο, να βοηθήσουμε την κουβέντα και πράγμα άλλο θα κάνουμε. Εμείς, ό,τι ανάγκες είναι που έχουμε πει, θα τις καλύψουμε αυτά που έχουμε πει εδώ στο προπολογισμό. Και ακόμα θέλω να πω ότι δεν ξέρω πώς και τι και ποιο, μάλλον από τα δημοτικά συμβούλια τα οποία τα βλέπουν στο διαδίκτυο κλπ. Τα τελευταίες 2 μέρες που έχουμε πάρει 2 εκπαιδευτικοί, οι οποίοι έχουν δηλώσει ενδιαφέρον να κάνουν τα χαρτιά τους για να έρθουν στο ΚΠΑ. Αυτό είναι θετικό, μακάρι. Μα μπορούν. Άρα. Αυτό είναι θέμα δικό τους. Τέλος πάντων. 4 θέσεις δεν είναι. 5. Πρέπει να προκυριστεί από το. Βέβαια, αυτό είναι διαδικαστικό. Μην το λύσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Θα έχει τώρα, αν μπορούν οι. Για να τελειώνουμε, και εμείς έχουμε ψηφίσει τη συγκεκριμένη σύμβαση έτσι και εννοείται ότι. Όσον αφορά τα χρήματα, έτσι. Το σημαντικό γιατί πήραν το Δήμαρχο. Παράξενο, γιατί πήραν το Δήμαρχο. Η υπηρεσία του Δημάρχου είναι το ΚΠΑ. Αλήθεια. Τότε γιατί ο Δήμαρχος δεν το πήραν τηλέφωνο, δηλαδή. Πώς πήραν τον Δήμαρχο. Περνάγανε και πήραν τον Δήμαρχο. Λέω εγώ, καθηγητής τώρα η δάσκαλος παίρνει τον Δήμαρχο για να πάει. Γιατί ο Δήμαρχος ψάχνει στο σπίτι για τον δάσκαλο για να πληρώσει τον γιατρό και τον καθηγητή. Παιδιά, μιλάει ο κύριος Σταυλαμπάς. Λίγο ηρεμία. Θα θέλω να τους ξέρω αυτούς. Νοτά. Δεν τους ξέρεις. Όχι. Ναι. Εννοείται πως όχι. Όχι. Επέβαλε την τάξη, Αλέξανδρε, στο συνδυασμό. Εσύ κύριε Πρόεδρε. Ο δικός συνδυασμός είναι εδώ που γίνεται ο χαμός. Ο Δήμαρχος φωνάσκει κύριε. Είναι γιατί είμαστε πολύ ο ένας από τον άλλο. Άμα είμαστε λίγο μακρύτερα θα μ' ακούμε. Ναι, σε είδα και όταν ήμασταν μακρύτερα. Κύριε Πρόεδρε. Είναι όσο πρέπει. Είναι εδώ για τον ενδεικτικό ετήσιο προϋπολογισμό θέλω να πω. Έτσι, λοιπόν, έτσι κι αλλιώς μιλάμε για ένα δημοτικό κτίριο. Εντάξει, που ούτως ή άλλως, επειδή είχε υποθεί πριν για τα ποσά και τα λοιπά, τώρα λέει ο Δήμος ότι ό,τι είναι θα το καλύψει ο Δήμος. Εμείς αυτό θέλουμε, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα σε αυτό. Αλλά είναι ένα δημοτικό κτίριο το οποίο ούτως ή άλλως ο Δήμος θα καλύπτει τα έξοδα συντήρησης του. Δηλαδή δεν είναι επειδή είναι το ΚΠΕ εκεί πέρα και στεγάζεται, ό,τι άλλο και να ήταν, ο Δήμος θα ήταν υποχρεωμένος να τα καλύπτει αυτά. Ορίστε. Για τη συζήτηση μετά. Ναι, μετά θα γράψω κανένα λάθος και θα έχουμε άλλα. Τώρα, συμφωνούμε λοιπόν όλοι όσον αφορά το να πάει η σύμβαση αυτή με τις παρατηρήσεις που λέει το Υπουργείο, δεν ξέρω τι θα κάνουμε, αλλά εδώ υπάρχει το εξής πρόβλημα. Στην περίπτωση που πάει το πράγμα στο κλείσιμο του ΚΠΕ. Γιατί? Σε εισαγωγικά, για να μην βάζεις έναν προβληματισμό, δεν πήρες κάτι. Δεν λέω κάτι. Ωραία. Ή θα το κλείσει το Υπουργείο μονάχο του, έτσι. Το οποίο εμείς τι θα κάνουμε, αν το κλείσει εκείνο. Ή δεν θα υπογράψει την παραχώρηση του κτηρίου με τους όρους που έχουμε πει, προκειμένου να αναγκαστεί ο Δήμος να πει ότι δεν μπορώ να σου δώσω αυτό το κτίριο. Παραχώρηση κάνει ο Δήμος. Ναι. Και πάω και επειδή δεν έχω αλλού να βάλω το ΚΠΕ, θα πει το Υπουργείο, το βάζω, ξέρω εγώ, σε μια αποθήκη, στο γήπεδο. Λέμε, έτσι. Λοιπόν, δεν το κατάλαβα. Να σας επαναλάβω. Να μας το πει λίγο καλύτερα. Το Υπουργείο να το κλείσει. Ενώ δεχόμαστε τη σύμβαση.
Όχι, πάμε Αλέξανδρε από την αρχή. Αφήστε το να το κλείσει στο Υπουργείο, επειδή έτσι γουστάει, επειδή καταργεί όλα τα ΚΠΕ, ας πούμε και τα λοιπά. Αυτό δεν μπορείς να κάνεις κάτι, ούτε εσύ ούτε εγώ. Το δεύτερο είναι, εάν δεν υπογράψουμε την παραχώρηση του κτηρίου. Εμείς. Ναι, ρε παιδί μου, γιατί δεν συμφωνούμε, γιατί το Υπουργείο σου λέει δεν δέχομαι αυτούς τους όρους που έχεις βάλει. Αφού του βάλαμε, του λύσαμε τα χέρια του Υπουργείου. Εκείνος μας έλεγε ότι δεν δίνει λεφτά και εμείς του βάλαμε λεφτά. Και ας μην είναι δική μας υποχρέωση. Ένα προβληματισμό θέτω, δεν είπα ότι είναι αυτό το οποίο θα γίνει. Εντάξει. Ότι δεν υπογράφουμε την παραχώρηση και τη μεταφέρουμε σε ένα μη κατάλληλο χώρο. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Να πει το Υπουργείο. Τώρα κατάλαβα. Γιατί αν θυμάστε πολύ καλά, αυτό θα κάνω λάθος. Στα προηγούμενα ζητήματα που κάναμε, είπατε ότι ο Δήμος κατέθεσε πρόταση για να ανοίξει το κτέδο. Άρα πώς θα έρθει το Υπουργείο. Το Υπουργείο θα πει ή το κλείνω ή δεν το κλείνω. Δεν μπορεί να πει να μεταφέρει το Υπουργείο. Θα κλείσει το κτέδο. Όταν δεν υπογραφεί αυτή η σύμβαση, ένας οργανισμός θα παραμείνει. Σαν οργανισμός θα παραμείνει. Έτσι. Και θα είναι στο κτέδο, θα είναι στο κτέδο. Άμα δεν υπογράψουμε τη σύμβαση, θα τελειώνει ο οργανισμός. Γιατί τελειώνει. Γιατί λόγω Δήμου η θέση είναι υπάρχει. Και θα σου πει πήγαινε το άλλο. Όχι, είναι κάπου αλλού. Στο Δήμο δεν το πιστεύω. Δεν είναι το θέμα του κτηρίου. Καταλάβεις το λέω. Δεν είναι το θέμα του κτηρίου. Εγώ να πω κάτι, το πιο πιθανό είναι ότι αν υπάρχει κάποια παρατήρηση, γιατί με ρωτήσαν κάποιοι δημοτικοί σύμβουλοι, αν υπάρχει κάποια παρατήρηση από την Υπουργεία, γιατί με τις προγραμματικές συμβάσεις έτσι γίνεται κατευθείαν. Παρατήρηση επί της συμβάσεως. Αυτό θα έρθει πίσω για να γίνει τροποποίηση, αν συμφωνούμε εμείς ή όχι. Έτσι γίνεται με τις προγραμματικές. Το έχουμε κάνει. Εδώ τις προδομίες αλλάξαμε 40 φορές. Σταματάμε την κουβέντα εδώ. Ψηφίζουμε ομόφωνα, ασχέτως αν ο προϋπολογισμός για μας είναι φουσκωμένος. Δεν είναι ανάγκη τώρα να πούμε τις αντιρρήσεις μας και αυτά. Πάει στο Υπουργείο και με την επιστροφή του τέτοιου ξανασυζητάμε ποιες θα είναι οι επόμενες κινήσεις μας. Τα λέω καλά. Αν υπάρχει. Τα λέω καλά. Μπορεί να τα δεχτεί όλα. Μπορεί και να μην δεχτεί τίποτα. Μπορεί να πει υπογράφουμε και άσε τι θα δεχτεί γιατί όχι. Αν έρθει πίσω τότε θα κάτσουμε για να να είμαστε ξεκάθαροι. Εμείς έχουμε μια συμβατική υποχρέωση μέχρι τις 36 να στείλουμε μια σύμβαση απάνω. Η Πέννη έχει κάνει φιλότιμες προσπάθειες όλους αυτόν τον καιρό και ο Δήμαρχος και έχουν βρει μια μέση λύση. Στέλνουμε λοιπόν αυτό για να είμαστε εντός χρονοδιαγράμματος, βάζουμε και τα ποσά, τα οποία συμφωνούμε και πάμε να δούμε. Υπάρχει κάποιος σύμβουλος ή από το κοινό ή κάποιος ή οι καθηγητές. Όχι, κάτω από αυτά τα δεδομένα. Όχι. Ωραία. Οπότε στέλνουμε ομόφωνο. Εννοείται. Να το είχαμε ψηφίσει την πρώτη φορά. Ωραία. Ορίστε τα μέλη. Εγώ είχα αντίρρηση μέχρι το πίνα. Όλα. Ορίστε τα μέλη. Να ορίσει τα μέλη της Κοινής Επιτροπής. Όχι των υπολείπων, μόνο τα μέλη της Κοινής Επιτροπής θέλω. Για πες το, ο Πατσαλιάς και ένα πληρωματικός. Πατσαλιάς Μαυροκέφαλος, Γιώργο. Σας ευχαριστώ πολύ, να έχετε ένα καλό βράδυ.